προπαππούς μου, ο Μανώλης ο Τσιμπίδης, ο Μουστάκας λεγόμενος, όταν παντρεύτηκε με αυτήν τη Φράγκενα, τη γιαγιά μας από το Φίνικα. Ναι. Και έκανε ένα αγόρι, ύστερα δεν προλάβει, ήταν που τον πήραν οι πειρατές. Τον πήρανε? Οι πειρατές. Από πού? Από εδώ τον βρήκαν, που δεν αέβος και τι έκανε δεν ξέρω. Και τον πήραν και έκανε 3 χρόνια για να γυρίσει. Πού από τον πήραν, από τη θάλασσα, από την παραλία? Ναι, Τους κλέβανε? τους πέραν τους ανθρώπους. Τους κάνανε Πόσα χρόνια πριν? αυτή η δουλειά. Λεπτομέρειες δεν ξέρω, αλλά λέω ότι είναι γύρω στο 800, γύρω 840-850 εκεί πρέπει να είναι. Είχαμε απελευθερωθεί εμείς τότε από τους Τούρκους? Όχι. Όχι. Και τότε, ήταν οι Τούρκοι, αλλά δεν τους ένοιαζε που μας παίρνανε. Δεν υπήρχε και Τούρκος εδώ στην Ικαρία. Είχε αυτόν που λένε τον Μουσταφά, Ναι, που τον ρίξατε. στον Άγιο, που έμενε εκεί και είχε και τα μπάνια, αυτός που έχτισε και το διοικητήριο και είχε και τα μπάνια που είχε εκεί απάνω. Τα Που λουτρά. λέγονται του Μουσταφά. πολλά. Του Μουσταφά τα Λίζα, έτσι τα λέγανε. Λοιπόν, αυτό το παιδί που γεννήθηκε, μεγάλο είναι γι' αυτό. Ο παππούς αυτός ο Μανώλης? Ο Μανώλης, ναι. όχι ο Μανώλης, ο γιος του. Γιώργης. Ο γιος του. Ο γιος του, ο Γιώργης. Αυτό είναι το μονάχο. Αυτός έφυγε και άφησε το παιδί του εδώ? Εδώ. 3 χρόνια έλειπε το παιδί. Ναι, ήταν και εδώ. τον πήρα. Ναι, τον πήραν. Αυτό το παιδί μεγάλωσε, έγινε 5-6 χρονών ας πούμε που ήταν, έφυγε να πάει σε κανένα βαφτίδι καμιανού συγγενή. Βαφτίζαν το παιδί. Ναι. Και έφυγε και αυτό να πάει για να φάει πιλάφι. Να ζει όπως όλοι οι κύριοι τα χρόνια πήγαιναν. Ναι. Εκεί πάνω στη μοιρασιά του φαγητού μαλώσανε με τα άλλα παιδιά. Και όπως κυνηγούσε το ένα το άλλο, έμπλεξε κάπου σε καμιά πέτρες που στεκόνται, αυτή η ατσίρι που λέμε, Ναι. έμπλεξε το πόδι του μέσα, μπάτανε και το σπάσε και το πίασε μια παπαδιάνη στον κάμπο για να του το βάλει στη θέση του. Αλλά δεν το βάλε καλά και του μείνε. Αυτό ήταν. Κουτσός. Και Δεν το βάλε καλά δηλαδή. Δεν το βόλεψε καλά. Όσον ήξερε η γυναίκα ή κάτι. Και του μείνε να μην κοτσώσει ας πούμε. Αλλά ήταν, το μυαλό του δούλευε πολύ. Ήταν ξύπνιο. Και πείραζε τον κόσμο. Ότι Τους έκανε αστεία? αστείο όχι να. Και του έμεινε δαιμόνιο, ξύπνο δηλαδή, παιδί είναι αλλά κουτσό. Και του έμεινε αυτό. Ποιος ήτανε, το κουτσοδαιμόνιο λέει. Δεν ήκαναν λίγο να κάνουν τότε οι προέδροι και αυτοί που βγαίνανε με συνελεύσεις, δεν βγαίνανε με ψηφοφορίες και τέτοια. Και όπου είτε πρέπει να του φωνάξουν, να είναι εκεί. Και Και αυτός ποιανού πατέρας ήτανε? του πατέρα. Ο πατέρας.